Η Κετούλα, η Κοκέτα, η Κοτούλα. Η Κετούλα, η Κοκέτα, η Κοτούλα, η χαριτωμένη, η Αφρατούλα, αγαπούσε στα κρυφά τον Νούλη, τον Πετινούλη, τον Σκληρό, τον Δυσκολούλη, με την πλουμιστή ουρά. Τέτοια ουρά δεν είχε ματαδεί, ούτε τέτοιο λυρί, μόνο που τον άκουγε να κακαρίζει, ένιωθε την καρδιά της να ραγίζει. Και τι δεν έκανε για να την προσέξει. Φορούσε τα καπελάκια 6-6 και παγέτες, στρας και κοντιγιόν, φιωγκάκια και βελουδένια παπηγιών. Αλλά ο Νούλης, ο Σκληρός, ο Δυσκολούλης, την Κετούλα, την Κοκέτα, την Κοτούλα εντελώς την αγνοούσε και από αλλού κοιτούσε. Το σπίτι της ήταν γεμάτο μυριάδες κουβαρίστρες, αμέτρητες μεζούρες, μοδίστρες και παραμοδίστρες. Ξεφύλιζε όλη μέρα φινετσάτα φιγουρίνια, δοκίμαζε με ταξωτά φουλάρια και ψιλοτάκουνα μποτίνια και από το πολύ προβάρισμα ξεχνούσε το μαγείρεμα, αμελούσε το σφουγγάρισμα, δεν γυάλιζε καθόλου το παρκέ, ενώ δοκίμαζε κολλιέ και γότανε το πιτουρό σουφλέ. Φορούσε κολλιέ από σπηριά ροδιού και φανταχτερά μπιζού, φαντεζή γυλαικάκια από σατέν, μουσελίνα και ταυτά, με πουλιες, ρίγες και πουά, με κουμπάκια, με κεντίδια, φραμπαλάδες, τούλια και στολίδια. Τα ματάκια της με τέχνη μακιγιάριζε και το ράμφος της πουδράριζε και στη γειτονιά του Νούλη τσαχπίνι καπετάριζε. Αλλά ο Νούλης, ο Πετινούλης, ο Σκληρός, ο Δυσκολούλης, την καημενούλα, την Κετούλα, την Κοκέτα, την Κοτούλα δεν την πρόσεχε μια στάλα και είχε στο μυαλό του άλλα. Η Κετούλα, η Κοκέτα, η Κοτούλα άλλαζε κάθε μέρα τουαλέτα. Στολιζότανε με μεταξωτές κορδέλες και βενετσιάνικες δαντέλες. Αγόραζε σκουφάκια φίνα από ωραία οργαντίνα, μπερεδάκια, ομπρελίνα και τσαντάκια και τσαντούλες με πέρλες και καρδούλες, ασημένια φερμουάρ και άλλα εξαίσια αξεσουάρ. Έκανε μπάνια σε σαμπάνια, φορούσε 7 κολόνιες και 12 αρώματα και δώσ' του έκανε καμώματα, νάζια και χαρές και χιλιάδες τσαχπινιές. Αλλά ό,τι κι αν φορούσε, ο Νούλης, ο Πετινούλης, ο Σκληρός, ο Δυσκολούλης αδιαφορούσε. Όσο μεθυστικά κι αν μύριζε, ούτε να την κοιτάξει γύριζε. Έξω από τον κήπο του περνούσε, του στέλνε φυλάκια και γλυκοχαμογελούσε, την προσοχή του να προσελκύσει και επιτέλους να τον συγκινήσει. Του έπαιζε τρομπόνι και φαγκότο και ταμπούρλο για να κάνει κρότο. Φορούσε μαντίλια πορφυρά, χόρευε γύρω του φλαμέγκο φλογερά, χόρευε και τσιφτετέλι για να τον κάνει να τη θέλει. Δινότανε τσιγκάνα και χόρευε με κέφι, με ένα γαρίφαλο στο ράμφος και στη φτερούγα ένα ντέφι και δώσ' του λίγιζε τη μέση για να του αρέσει. «Αχ, καλέ μου Νούλη, πετινέ μου νοστιμούλη, το χαμόγελό σου χάρισέ μου και γλυκοκακάρισέ μου». Ώσπου την πρόσεξε μια μέρα ο Νούλης, ο Πετινούλης, ο Σκληρός, ο Δυσκολούλης και την κάλεσε να πάνε το βράδυ στο χορό να χορέψουνε μπολερό. «Θα σε περιμένω στις 8, κάτω από το φανάρι το θαμπό του μονόδρομου του ονειρεμένου, με άνθη λεμονιάς σπαρμένου, για μια νύχτα μόνο ονειρική, πέρα για πέρα μαγική. Μαζί σου θα χορέψω, θα σε χαρώ, θα σε πλανέψω». Εκείνη τη μέρα η Κετούλα, η Κοκέτα, η Κοτούλα δοκίμασε 20 φορέματα προτού αποφασίσει ποιο από τα 12 να προτιμήσει. «Μ' αρέσει το γαλάζιο το πλισέ, αλλά έχει μεγάλο ντεκολτέ. Το λαμέ σίγουρα θα τον θαμπώσει, αλλά ίσως τον εξουθενώσει. Πιο καλύτερα με κολακεύει, αυτό είναι λίγο φαρδί, τούτο με στενεύει, με παχαίνει το καρέ και αυτό είναι μάλλον ντεμοντέ. Αυτό θα βάλω. Να το πορτοκαλί το λουλουδάτο, που είναι όμορφο και ραφινάτο». Φόρεσε 9 αρώματα. Έβαψε την ουρά της 3 χρώματα, ροζ, βεραμάν και τυρκουάζ.
Διάλεξε στο ίδιο χρώμα μακιγιάζ ένα καπελάκι φίνο και ένα αεράτο ομπρελίνο. Κι έτσι, λίγο καθυστερημένη, αλλά άψογα ντυμένη, με μια ονειρεμένη τουαλέτα, κίνησε για το ραντεβού εκείνο. Κίνησε με καρδιοχτύπη η Κετούλα, η κοκέτα, η κοτούλα. Αλλά φύσαγε πολύ και στου ανέμου μια πνοή πήρε το καπελάκι της στο φίνο, πήρε και το ομπρελίνο και όπως τα κυνήγαγε με βιάση για να καταφέρει να τα πιάσει, μπλουμ, έπεσε σε μια λιμνούλα η Κετούλα, η κοκέτα, η κοτούλα. Πάει η τουαλέτα, πάει το μακιγιάζ, πάνε τα χρώματα, τα ροζ, τα βεραμάν, τα τυρκουάζ. Πάνε και τα ωραία τα μποτίνια, τα κατάπιαν 2 λιθρίνια και αρχίσανε την κρίνια. Δεν κατάπινα καλύτερα βατράχη, νιώθω ένα βάρος στο στομάχι. Έχεις δίκιο φίλε, συμφωνώ, τα μποτίνια δεν τα συνιστώ. Βγήκε από τη λιμνούλα η Κετούλα, η κοκέτα, η κοτούλα, έβγαλε την τουαλέτα για να την απλώσει, στον ήλιο να στεγνώσει, με πανικό και ταραχή. Και πιάνει τότε μια βροχή, μα τι βροχή, σωστός κατακλυσμός, λες και άνοιξε ο ουρανός. Πέφτει και ένας κεραυνός, γίνεται η τουαλέτα στάχτη και καπνός. Γίνεται καπνός και στάχτη σαν να την είχε άχτη ο κεραυνός. Τα φοβερά μπουμπουνιτά πνίγουν της κοτούλας μας τα αναφιλητά και τα μάτια της τα ξεμακιγιαρισμένα είναι τώρα δακρυσμένα. Μετά από λίγη ώρα πέρασε η μπόρα. Η βροχή έχει τώρα σταματήσει. Τα δάκρυά της όμως τρέχουνε ακόμα βρύση. Μπα, γιατί κλαις Κετούλα, όμορφη κοτούλα, ακούει τότε μια φωνή και βλέπει ένα γαλάζιο γήπα να της προσφέρει μια τουλίπα. Κλαίω για την καμένη μου την τουαλέτα και τα χρώματα, τα ροζ και τυρκουάζ, της ουράς μου και του μακιγιάζ. Κλαίω για το καπελάκι μου το φίνο και το αεράτο ομπρελίνο. Μα τι είναι αυτά που λες Κετούλα, ωραία μου κοτούλα. Δεν χρειάζεσαι την τουαλέτα και τα φτερά σου είναι πιο ωραία σκέτα. Με τα λούσα, πάψε να ασχολείσαι. Είσαι ωραία έτσι όπως είσαι, δηλαδή γλυκούλα. Κέτι, είσαι πιο ωραία σκέτη. Άλλωστε, τα υπερβολικά τα λούσα καταλήγουν μια ιδέα. Έλα, πάμε μαζί στην Ολλανδία ή αν προτιμάς στην Ιεμένη, να ζήσουμε εκεί ευτυχισμένοι. Η Κετούλα πήρε την τουλίπα και παρέα με το γήπα, με ένα φτερούγισμα γοργό, πετάξανε πάνω από την Πάτρα, το Περού και τη Σουμάτρα, πάνω από τη Δανία, το Σουδάν και την Ιορδανία. Σταματήσανε για λίγο στην Ιάβα για να φάνε λίγη φάβα. Πετάξανε πάνω από του πυρό στη γη και μία ηλιόλουστη αυγή φτάσανε στην Ιεμένη και ζήσανε για πάντα εκεί ευτυχισμένοι. Όσο για τον Ούλη, τον Πετινούλη, τον Σκληρό, τον Δυσκολούλη, ακόμα περιμένει.